γραμμάνα. Μιλάτε, είναι αυτοί που τα βάζουν αυτό, τα βγάζουν το βράδυ. Τα βάζουν τα βάζουν το βράδυ. Και μετά ξανά πάλι να βρουν ο λαός. Να δούμε. Πάμε πίσω. Άντε, έλα να κάνεις κόρνα παιδάκι. Έλα, δώσε άλλη μία στην κόρνα. Πάτα μια κόρνα, πάτα μια κόρνα. Έτσι, έτσι. Έχει βγει δηλαδή χαρτί ότι είναι ποτάσιο. Ότι είναι ποτάσιο, Εσείς έχετε βρει καμία ηλεκτρόμο ξανακάνει εδώ πέρα καμία πέρα. Θα μου πεις... αυτό το βάλαμε ποτάσιο για να μην είναι ποτάσιο. Πάντως το γεγονός είναι ότι για να κόψει άλλους κάποια σήματα γινόντουσαν και ζημιές μεγάλες. Με κινδύνους μεγάλους για ατυχήματα. Όταν το βγήκε σε μερικές φορές δεν θα το πάρει το σύνολο του προλατέρας, δηλαδή το τρένα, Και έπρεπε στη γραμμή. το πιάσει το τρένο και είναι μέρα. Μου είχε τύχει, μου είχε τύχει. Θέλω να κάνω ζημιές και σπάνε και πολύ. Βέβαια, γιατί άμα μαγκώσει, Σιγά μα πάνε και πάνω το σήμα και θα πάει και μια σπάνια βέβαια, κατεβάζει και τις τέσσερις φορές. Και περνάει ένας από την άλλη και του πέφτει απάνω το κολόνα και σου λέω εγώ μετά τι γίνεται. να πατήσει μια περνάκι την ώρα. Εμένα μου είχε 504, εδώ ξαφνιστήβασα στο Λέικα, Αυτό το 504 την πιο λαϊκή. ένα κομμάτι, ήταν ο προϊστάμενος, το πλάτα αίματα, Αυτός μάθει γιατί θα βάλει κατευθείαν έξω. Γιατί τι γίνεται. του κόβε το σύρμα, του τραβάει μια εδώ πέρα, τον πήραν τα αίματα, ναι, και το βάλει. Να του λέω μηχανοδηγό να πάμε πίσω, όχι μια να μην δημιουργήσουν πρόβλημα στην κυκλοφορία. Τέλος πάντων του σταμάτησε το αίμα και φύγανε. Και από εδώ έρχονταν εμπορικό, Είναι ρε για αυτός είναι μεγάλο κεφάλι. Έλατε. Πήγες για την αφάτη. Εγώ νόμιζα ότι πετάγανε πέρυσι καλαγού για ένα τέτοιο πράγμα. Και πέφτουμε κάτω και αυτούς έξω από την Κύπα, έξω από την Κύπα. Πήγανε. Τελικά τους σταμάτησε το αίμα. Όχι. Στην αρχή μου είχε πρόβλημα. Γιατί δεν τους σταμάταγε το αίμα. Έβαζε χαρτί, έβαζε το σταμάτησε. Αλλά μετά τους σταμάτησε. Δεν γίνεται. Γιατί πιάνει. Γιατί λέω με λίγο. Βγήκαν με τους φακούς απ' έξω να δουν από κάτω με τα μαλέξη. Ολόκληρη ιστορία, ολόκληρη ιστορία. Γιατί να πιάσουν οι οικολόγοι ή οποιοσδήποτε τέλος πάντων δεν ξέρω ποιος για να κάνουν. Υποχρεωτική λιβαδέα, για μηχανοδηγία, καλά. Καλά, εσύ. Καλά, ωραία. Δώσε σινιάλο, Δώσε σινιάλο. Δώσε εσύ, δώσε εσύ. Ας σου δώσω εγώ σινιάλο, κάτσε να το δώσε, μη στεναχωριέσαι, δώσε. Ωραία, να είσαι καλά. Τα κόκκινα βγούνται, είναι... Έχουν χαλάσει. Ρε μέρα, μου τα χαλάσματα. Αυτά δεν δουλέψαν και ποτέ, δεν δουλέψαν. Μια μαράκι πράγμα. Σε αυτά εδώ οι χειρισμοί αν είναι και διασταγόνες που γίνονται τοπικά. Τώρα λέω. Ωραία, Ιδραπιά. Από το πίνακα του σταθμού. Όχι, όχι, θα βάλω. Και δεν γίνονται καθόλου. Η μαλλιά, ξέρεις, η μαλλιά σου μπορεί να τα ρίξει. Πράσικες. Δημήτρη, πού πας αύριο? Αύριο από ρεπό. Αν σου είχαν να περάσει. Πόσο πάει η μέγιστη στο 130?